Want to speed up your language learning? Get access to all of our best PDF cheat sheets for free. Just click the link in the description and sign up for your free lifetime account right now. Would you like to dance? Θα θέλετε να χορέψετε? Θα θέλετε να χορέψετε? You look great. Φαίνεστε μια χαρά. Φαίνεστε μια χαρά. Can you come back later? Μπορείτε να γυρίσετε αργότερα. Μπορείτε να γυρίσετε αργότερα. Sorry, we're completely booked. Συγγνώμη, είμαστε κλεισμένοι. Συγγνώμη, είμαστε κλεισμένοι. We'll give you a call. Θα σας τηλεφωνήσουμε. Θα σας τηλεφωνήσουμε. I'll leave it up to you. Το αφήνω σε εσάς. Το αφήνω σε εσάς. Is the water too cold? Είναι πολύ κρύο το νερό. Είναι πολύ κρύο το νερό. Is this your first time with us? Είναι η πρώτη φορά σας εδώ. Είναι η πρώτη φορά σας εδώ. Do you like it? Σας αρέσει? Σας αρέσει? It looks great. Φαίνεται πολύ καλό. Φαίνεται πολύ καλό. I have no money. Δεν έχω χρήματα. Δεν έχω χρήματα. I want to go here. Θέλω να πάω εδώ. Θέλω να πάω εδώ. I'm looking for this place. Ψάχνω αυτό το μέρος. Ψάχνω αυτό το μέρος. It takes 3 to 5 business days. Κάνει 3 με 5 εργάσιμες. Κάνει 3 με 5 εργάσιμες. Could I have a statement, please? Μπορώ να έχω μια δήλωση παρακαλώ? Μπορώ να έχω μια δήλωση παρακαλώ? I'd like to exchange money. Θα ήθελα να αλλάξω τα χρήματα. Θα ήθελα να αλλάξω τα χρήματα. I'd like to make a withdrawal. Θα ήθελα να κάνω μια ανάληψη. Θα ήθελα να κάνω μια ανάληψη. I'd like to make a deposit. Θα ήθελα να κάνω μια κατάθεση. Θα ήθελα να κάνω μια κατάθεση. Sign here, please. Υπογράψτε εδώ παρακαλώ. Υπογράψτε εδώ παρακαλώ. Go back. Πηγαίνετε πίσω. Πηγαίνετε πίσω. Are there any annual charges with this account? Υπάρχουν ετήσιες χρεώσεις με αυτό το λογαριασμό? Υπάρχουν ετήσιες χρεώσεις με αυτό το λογαριασμό? I'd like to open an account. Θα ήθελα να ανοίξω ένα λογαριασμό. Θα ήθελα να ανοίξω ένα λογαριασμό. Does this hurt? Σας πονάει αυτό? Σας πονάει αυτό? I have a cough. Έχω βήχα. Έχω βήχα. I have a stomachache. Έχω στομαχόπονο. Έχω στομαχόπονο. I have a headache. Έχω πονοκέφαλο. Έχω πονοκέφαλο. I have a fever. Έχω πυρετό. Έχω πυρετό. It's already full. Είναι ήδη γεμάτο. Είναι ήδη γεμάτο.
About 2 weeks. Περίπου 2 εβδομάδες. Περίπου 2 εβδομάδες. Is there something wrong? Συμβαίνει κάτι. Συμβαίνει κάτι. I'm here to visit family. Ήρθα να επισκεφθώ την οικογένεια. Ήρθα να επισκεφθώ την οικογένεια. I'm here on business. Είμαι εδώ για μια δουλειά. Είμαι εδώ για μια δουλειά. I'll stay at the Central Hotel. Θα μείνω στο Central Hotel. Θα μείνω στο Central Hotel. Have you ever been here before? Έχετε ξαναέρθει εδώ? Έχετε ξαναέρθει εδώ? It will snow on Friday. Θα χιονίσει την Παρασκευή. Θα χιονίσει την Παρασκευή. Tomorrow will be sunny. Αύριο θα έχει ηλιοφάνεια. Αύριο θα έχει ηλιοφάνεια. Tomorrow will be sunny with showers. Αύριο θα έχει ηλιοφάνεια με βροχές. Αύριο θα έχει ηλιοφάνεια με βροχές. What's the temperature? Τι θερμοκρασία έχουμε? Τι θερμοκρασία έχουμε? Is it hot in the summer? Έχει ζέστη το καλοκαίρι. Έχει ζέστη το καλοκαίρι. What's the weather like in winter? Πώς είναι ο καιρός το χειμώνα? Πώς είναι ο καιρός το χειμώνα? There will be heavy rain in the evening. Θα βρέξει πολύ το απόγευμα. Θα βρέξει πολύ το απόγευμα. There will be thunderstorms in the afternoon. Θα έχουμε καταιγίδα το απόγευμα. Θα έχουμε καταιγίδα το απόγευμα. A storm is coming. Έρχεται καταιγίδα. Έρχεται καταιγίδα. It will rain in the afternoon. Θα βρέξει σήμερα το απόγευμα. Θα βρέξει σήμερα το απόγευμα. What bad weather? Τι άσχημος καιρός. Τι άσχημος καιρός. It's been raining all day. Έβρεχε όλη μέρα. Έβρεχε όλη μέρα. It's a beautiful day. Είναι μια όμορφη μέρα. Είναι μια όμορφη μέρα. So, what's new? Τι νέα? Τι νέα? Where did you go today? Πού πήγατε σήμερα? Πού πήγατε σήμερα? Want to speak real Greek from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at GreekPod101.com. I'm sorry. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Don't worry. Μην ανησυχείς. Μην ανησυχείς. It's okay. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Please? Παρακαλώ. Παρακαλώ. Please forgive me. Σε παρακαλώ συγχώρεσέ με. Σε παρακαλώ συγχώρεσέ με. I really appreciate it. Το εκτιμώ ιδιαίτερα. Το εκτιμώ ιδιαίτερα. Thank you. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ.
You're welcome. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Make yourself at home. Σαν στο σπίτι σου. Σαν στο σπίτι σου. Hello. Γεια. Γεια. Good morning. Καλημέρα. Καλημέρα. Goodbye. Αντίο. Αντίο. Long time no see. Χρόνια και ζαμάνια. Χρόνια και ζαμάνια. Good evening. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Sorry to keep you waiting. Με συγχωρείς για την καθυστέρηση. Με συγχωρείς για την καθυστέρηση. Wait a moment. Μία στιγμή. Μία στιγμή. Hello? Παρακαλώ. Παρακαλώ. Nice to meet you. Χαίρο πολύ. Χαίρο πολύ. How are you? Τι κάνεις? Τι κάνεις? I'm good. Είμαι καλά. Είμαι καλά. What time is it? Τι ώρα είναι? Τι ώρα είναι? Awesome. Φοβερό. Φοβερό. Delicious. Νόστιμο. Νόστιμο. I like it. Μου αρέσει. Μου αρέσει. I don't like it. Δεν μου αρέσει. Δεν μου αρέσει. Help. Βοήθεια. Βοήθεια. Really? Αλήθεια. Αλήθεια. Slower, please. Πιο αργά παρακαλώ. Πιο αργά παρακαλώ. I don't understand. Δεν καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνω. Once again, please. Μια φορά ακόμα παρακαλώ. Μια φορά ακόμα παρακαλώ. It's difficult. Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. How have you been? Πώς πας? Πώς πας? This is for you. Αυτό είναι για σένα. Αυτό είναι για σένα. What's your phone number? Ποιο είναι το τηλέφωνό σου? Ποιο είναι το τηλέφωνό σου? How old are you? Πόσων χρονών είσαι? Πόσων χρονών είσαι? Where are you from? Από πού είσαι? Από πού είσαι? What is it? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? It takes about 30 minutes by train. Με τρένο είναι γύρω στα 30 λεπτά. Με τρένο είναι γύρω στα 30 λεπτά. I want a bottle of water. Θέλω ένα μπουκάλι νερό. Θέλω ένα μπουκάλι νερό. I live in Los Angeles. Ζω στο Λος Άντζελες. Ζω στο Λος Άντζελες. I've changed. Άλλαξα. Άλλαξα.
I won't do it again. Δεν θα το ξανακάνω. Δεν θα το ξανακάνω. This weekend I'm going to the movies. Αυτό το Σαββατοκύριακο θα πάω σινεμά. Αυτό το Σαββατοκύριακο θα πάω σινεμά. What are you doing this weekend? Τι κάνεις αυτό το Σαββατοκύριακο? Τι κάνεις αυτό το Σαββατοκύριακο? I'll have time next week. Θα έχω χρόνο την επόμενη εβδομάδα. Θα έχω χρόνο την επόμενη εβδομάδα. I'm busy this week. Είμαι απασχολημένος αυτή την εβδομάδα. Είμαι απασχολημένος αυτή την εβδομάδα. Ready to start? Έτοιμος? Έτοιμος? You're handsome. Είστε όμορφος. Είστε όμορφος. I love you. Σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ. I'm having a great time. Περνάω ωραία. Περνάω ωραία. Where do you want to go? Πού θέλετε να πάτε? Πού θέλετε να πάτε? Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.